Η εφιαλτική μηχανή βασανιστήριων, μέσα στην οποία βράζονταν και καίγονταν ζωντανοί άνθρωποι και οι κραυγές τους ανατρίχιαζαν τους πάντες. Ο γλύπτης Περίλαος κατασκεύασε έναν οριχάλκινο ταύρο που χωρούσε στο ιστορικό του έναν ολόκληρο άνθρωπο. Όταν άναβα φωτιά κάτω από τον ταύρο, αυτός που ήταν μέσα ψινόταν ζωντανός και οι φωνές του ακούγονταν μέσα από ένα ειδικό μηχανισμό σαν βελάσματα του ταύρου. Όταν πρωτοπαρουσίασε την εφεύρεσή του στον τύραννο Φάλαρη, εκείνος διέταξε να βάλουν τον Περίλαο μέσα στον ταύρο και να τον κάνουν το πρώτο θύμα του. Ήταν ένα φιαλτικό τέλος για τον εφευρέτη ενός τόσο διαβολικού μηχανήματος. Με παρόμοιο τρόπο μαρτύρησε στη Ρώμη το έτος 258 ο Άγιος Λαβρέντιος. Τον έριξαν να ψηθεί πάνω σε μία σχάρα. Κατά την εποχή που ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας Διοκλητιανός βασάνιζε και σκότωνε τους χριστιανούς, έζησαν και μαρτύρησαν πολλοί Άγιοι. Κατά τη διάρκεια των μαρτυρίων τους, οι ειδωλολάτρες προσπαθούσαν να τους πείσουν πως δεν αξίζει να θυσιάσουν τη ζωή τους για τον Χριστό, όμως οι Άγιοι έμειναν ακλόνητοι στην πίστη τους. Ο Άγιος Ιανουάριος, ένας εξ αυτών, είχε την ίδια τύχη να το ρίξουν σε πυρακτωμένη κάμινο. Με θεία παρέμβαση όμως, ο Ιανουάριος σώθηκε και ανασύρθηκε αυλαβής από το κολαστήριό του. Τότε οι δήμιοι του, αφού του έκοψαν τα νεύρα, τον αποκεφάλισαν. Με το μαρτυρικό του θάνατο, οι Άγιοι Ιανουάριος, Σώσος, Φαύστος, Ευτύχιος και Ακουτίων ανήλθαν σαν φανηφόροι στην ουράνια βασιλεία. Ένας ακόμη Άγιος, ο Άγιος Αντίπας, διδάχθηκε από τους Αγίους Αποστόλους στη χριστιανική πίστη. Η παράδοση λέει πως μαρτύρησε περίπου το 92, αφού ρίχθηκε στον πυρακτωμένο ταύρο, επειδή αρνήθηκε να απαρνηθεί την πίστη του και να λατρέψει τα είδωλα. Οι Άγιοι τρεις παιδες, Ανανίας, Αζαρίας και Μισαήλ, επειδή δεν υπάκουσαν στη διαταγή του βασιλιά να προσκυνήσουν μια χρυσή εικόνα, ρίχθηκαν επίσης σε πυρακτωμένη κάμινο, από την οποία όμως, με θεία παρέμβαση, βγήκαν αυλαβείς, αφού τους φρόντιζε άγγελος Κυρίου. Οι Άγιοι Ακίνδυνος, Πηγάσιος και Ανεμπόδιστος μαρτύρησαν επίσης σε πυρακτωμένη κάμινο. Ο Διοκλητιανός διέταξε να πυρακτώσουν ένα χάλκινο βόδι και να βάλουν μέσα την Αγία Πελαγία, επειδή βαπτίστηκε και έγινε χριστιανή και αρνήθηκε να προσκυνήσει τα είδωλα. Ο Άγιος Καλήνικος είχε το ίδιο τέλος, αφού οι ειδωλολάτρες τον συνέλαβαν για την ευαγγελική δράση του και τον οδήγησαν στον ηγεμόνα Σακεδόνα. Ο ειδωλολάτρης ηγεμόνας προσπάθησε με κάθε τρόπο να κάμψει το χριστιανικό φρόνημα του Αγίου και να τον πείσει να σπαστεί τα είδωλα. Όμως ο Καλήνικος έμεινε σταθερός στην πίστη του, παρά τις απειλές του Σακεδόνα, ο οποίος διέταξε το βασανισμό του Αγίου. Η οργή του Σακεδόνα ήταν τόση που διέταξε να ρίξουν τον Καλήνικο στη φωτιά. Στην πυρακτωμένη κάμινο, ο Άγιος Καλήνικος παρέδωσε το πνεύμα του. Ο Άγιος Ιούστος θέλησε να γνωρίσει και ο ίδιος τον χριστιανισμό. Από την πρώτη στιγμή που άκουσε το Θείο Λόγο, ρίζωσε μέσα του η αλήθεια και βρήκε τη δύναμη να ξεφύγει από τα δίχτυα της ειδωλολατρίας. Λέγεται μάλιστα ότι κάποια νύχτα είδε θείο σημάδι στον ουρανό, ένα φωτεινό σταυρό, γύρω από τον οποίο έλαμπε η λέξη «ακολουθεί». Τότε αποφάσισε να βαπτιστεί, γεγονός που εξόργησε τον ηγεμόνα της εποχής εκείνης, ο οποίος και τον υπέβαλε σε φρικτά βασανιστήρια. Αφού τον έδιραν βάναυσα, τον έριξαν σε πυρακτωμένη κάμινο, όπου και παρέδωσε το πνεύμα του στον Κύριο, για να τιμηθεί με το στέφανο του μαρτυρίου. Πολλοί χριστιανοί που μαρτύρησαν με αυτό το φρικιαστικό τρόπο είναι Χριστό, αδελφοί μου, κι όμως δεν απαρνήθηκαν τον Χριστό. Εμείς τι θα κάναμε σήμερα στη θέση τους? Θα αντέχαμε τέτοια βασανιστήρια? Εμείς με την πρώτη δυσκολία που παρουσιάζεται στη ζωή τα βάζουμε με το Θεό. Πώς θα κρατήσουμε την πίστη μας σε τέτοιου είδους βασανιστήρια, εάν δεν υπάρχει αληθινή αγάπη για τον Πανάγαθο Δημιουργό μας? Ο ταύρος του Φάλαρη ήταν ίσως το χειρότερο όργανο βασανιστήριων. Αρχαία κείμενα αναφέρουν ότι ο ταύρος πετάχτηκε στη θάλασσα όταν εκθρονίστηκε ο Φάλαρης